Medical Promotion, τη μοναδική αυτή τη στιγμή εταιρεία στον ελληνικό χώρο η οποία δραστηριοποιείται στον τομέα του marketing και της επιχειρηματικής υποστήριξης του γιατρού, του οδοντιάτρου, της μονάδας υγείας. Αυτή η εποχή της κρίσης είναι μια εποχή για να πάρετε κι εσείς τις δικές σας αποτέλεσμα, αν δεν πιστέψετε εσείς οι ίδιοι σε αυτό. Τα οποία δυστυχώς επηρεάζονται από όλους αυτούς τους παράγοντες που σας ανέφερα εκτενώς προηγουμένως. Δηλαδή, από τους στόχους τους οποίους έχετε θέσει, από τα δικά σας οικονομικά όρια, μέχρι σε ποιο βαθμό θέλετε να επενδύσετε, τι αντοχές έχετε. Το θεσμικό πλαίσιο, δηλαδή τους νόμους και τον υφιστάμενο κώδικα οδοντιατρικής δεοντολογίας, τη διαμόρφωση της επαγγελματικής σας ταυτότητας, τη διαχείριση των ασθενών, την αξιοποίηση νέων αγορών, όπως την καθετοποίηση των υπηρεσιών σε νέες ομάδες ασθενών, στην δημιουργία υπηρεσιών όπως είναι ο οδοντιατρικός τουρισμός, μια αγορά η οποία είναι ιδιαίτερα αναξιοποίητη για τη χώρα μας και ένα κεφάλαιο το οποίο θα μπορούσε να έχει τεράστιες προσδοκίες οικονομικές στο μέλλον και στη συνέχεια την επικοινωνία σας με τη βοήθεια των μέσων σύγχρονης τεχνολογίας. Συνενωθείτε και δώστε φθηνές υπηρεσίες χωρίς να μειώσετε την ποιότητα των υπηρεσιών σας. Αυτός είναι ένας σίγουρος τρόπος και πολύ άμεσος για να βγούμε άμεσα έξω από την κρίση.